Στην παραλία του Οφρηνίου, στην Καβάλα, στεριά και θάλασσα έχουν γίνει ένα. Ο μεγάλος όγκος της βροχής δημιούργησε χυμάρους, οι οποίοι πλημμύρισαν τόσο την παραλιακή οδό όσο και την παραλία. Και στο χωριό Ορφάνη της Καβάλας οι δρόμοι μετατράπηκαν σε ποτάμια. Μάλιστα, κάτοικοι της περιοχής εγκλωβίστηκαν από τα αρμετικά νερά και χρειάστηκε η παρέμβαση της πυροσβεστικής για τον απεγκλωβισμό τους. Μέχρι τα ξημερώματα του Σαββάτου, η πυροσβεστική δέχτηκε 25 κλήσεις για απεγκλωβισμούς ατόμων σε περιοχές της Δυτικής Ελλάδας, της Ανατολικής Μακεδονίας, της Θράκης και της Κεντρικής Μακεδονίας. Προβλήματα αντιμετώπισαν και οι οδηγοί στο κέντρο της Καβάλας, καθώς οι δρόμοι σε ορισμένα σημεία ήταν απροσπέλαστοι από την έντονη νεροποντή. Λόγω και των πολλών νερών που έβρεξε, πάλι έχουμε το γνωστό πρόβλημα στη Βουλγαροκτώνου, όπου έχουμε τις πλημμύρες. Όταν ο καιρός χαλάει και δημιουργούνται τέτοια έντονα καιρικά φαινόμενα, αλλά και έντονα να μην είναι, πάλι το ίδιο πρόβλημα αντιμετωπίζουμε. Υπάρχει αυτό το θέμα εδώ που πλημμυρίζουμε χρόνια τώρα στη Χρυσοστόμου Σμύρνης. Σε χυμάρους μετατράπηκαν δρόμοι σε Ξάνθη αλλά και στη Σκόπελο. Στις αίρες, λόγω της έντονης βροχής αλλά και της χαλαζόπτωσης που έπληξαν την περιοχή, οι καλλιέργειες καταστράφηκαν, καθώς πολλά ήταν τα αγροτεμάχια που πλημμύρισαν. Έριξε πάλι χαλάζι και οι αγρότες μας έχουν αρκετές σοβαρές ζημιές. Οι μεγαλύτερες ζημιές σημειώθηκαν σε καλλιέργειες καπνού. Μάλιστα, σε ορισμένες περιπτώσεις η καταστροφή είναι ολοκληρωτική. Ήταν σπαρμένο πρόσφατα, το έχει πλημμυρίσει, η λάσπη το έχει κουκουλώσει, έχει το χαλάζι από πάνω, είναι τελειωμένο. Οι κεραυνοί στην Περαία της Θεσσαλονίκης κάνουν τη νύχτα μέρα, που ένας μετά τον άλλον δημιουργούν ένα τόσο απόκοσμο όσο και εντυπωσιακό σκηνικό. Χαρακτηριστικό είναι πως έως τις 7 περίπου το απόγευμα της Παρασκευής το σύστημα καταγραφής κεραυνών ZEVS του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών κατέγραψε περισσότερους από 27.000 κεραυνούς. Οι περισσότεροι από αυτούς έπεσαν στα δυτικά τμήματα της Θράκης, στη Χαλκιδική, στις Ποράδες, στα νοτιοανατολικά τμήματα της Θεσσαλίας, στη Βόρεια Εύβοια, στη Δυτική Στερεά, στην Πελοπόννησο και στο Ιόνιο. Ένας από αυτούς μάλιστα χτύπησε το καμπαναριό μιας εκκλησίας της Περχιάδα Φθιώτιδας, προκαλώντας ζημιές.